Έχεις σκανάρει τώρα μια περιοχή, τι σου δείχνει. Εδώ είσαι σε ψυχρά σημεία, το βλέπεις. Ό,τι έχεις θερμό είναι από την αριστερή σου μεριά. Το βλέπεις εδώ. Αν το γυρίσω εδώ πέρα στο τρισδιάστατο, έτσι, βλέπεις εδώ την κλίμακα, εδώ πέρα είναι θερμοκρασίες. Τις βλέπεις, από εδώ πέρα, ναι. Είσαι από 30, έχεις φτάσει πολύ ψηλά. Εδώ παίζεται πολύ να έχεις μέτρα, γιατί αυτά είναι πιο θερμά στο περιβάλλον σου. Λοιπόν, πάμε λίγο. Στα δείχνει και εδώ, κάτσε να δούμε και το δυσδιάστατο. Και πάμε μετά να δούμε το IR, τι σου λέει. Λοιπόν. Και να το δεις και στο τρισδιάστατο και στο δυσδιάστατο και μετά θα το δούμε με τα τετραγωνάκια. Μπράβο, λοιπόν, κοίτα να δεις. Αυτό εδώ βλέπεις που έχει πολλές γραμμές μαζί. Ναι. Αυτό θα πει απότομη αλλαγή. Άμα η αλλαγή σου είναι μεγάλη, εδώ πέρα σου βγάζει αυτές εδώ πέρα τις γραμμές που αντιπροσωπεύουν που είναι η θερμοκρασία σου σε αυτά τα μέρη σταθερή. Αλλά δεν βλέπεις ότι δεν αλλάζει, είναι σταθερή. Εδώ όμως αυτά εδώ πέρα τα θερμά σημεία να είναι μέταλλα. Και επειδή βλέπω ότι έχει και μεγάλη επιφάνεια, βλέπεις εδώ, ναι. Που πάει από ψυχρό σε θερμό απότομα, αλλά έχεις και μεγάλη επιφάνεια. Ναι. Αυτά πρέπει να τα κοιτάξεις. Αυτά εδώ πέρα, εντάξει, είναι μικρούλικα, αλλά αυτό εδώ πέρα, και αυτά εδώ πέρα, ωραία, πάμε να δούμε εδώ πέρα που είναι τα τετραγωνάκια σου. Εδώ θα έρθω. Ναι. Εδώ θέλω να σου πω τι έχω κάνει. Για πες για να δούμε πώς. Να βάλω πρώτα τα φίλτρα. Ας σου βάλω τώρα την καινούργια την έκδοση, γιατί και τα φίλτρα έχουν αλλάξει. Να το κάνουμε μια με αυτό για να σου πω τι δεν έχω καταλάβει. Πες μου εσύ και θα βάλουμε το καινούριο. Δεν χρειάζεται να κάνουμε καινούργιες. Ωραία, σου βγάλε τα ψυχρά. Τα καθαρίζω όλα. Θα αφήσω συγκεκριμένο. «17 βαθμούς διαφορά». Εδώ αρχίζεις και πες. Εδώ είναι το θέμα μου. Δεν τα ήταν θέματα ρε φίλε. Δεν με ενδιαφέρουν τα άλλα. Τα άλλα δεν με ενδιαφέρουν. Όλα με ενδιαφέρουν. Τα άλλα δεν με ενδιαφέρουν. Εμένα με ενδιαφέρει αυτό. Πρόσεξε γιατί τώρα. Ναι. Τα άλλα τα άνοιξα. Ναι. Βρήκες τι βρήκες. 2 σίδερα. Ναι. Από την αρχή ήξερα ότι θα βγάλω σίδερα. Ναι. Εγώ θα τα δεις με την κεραία. Με την κεραία το έψαξα να επιβεβαιώσεις. Το έψαξα με την κεραία όλα. Και το βάζεις στο χρυσό, δεν σε πήγαινε σε αυτά τα μέρη. Σε χρυσό. Με κράτησε εδώ. Ναι. Το άνοιξα. Στο ένα. Ναι. Αυτό δεν μου φεύγει. Τα άλλα φεύγανε. Ναι. Στο 2-3 σίδερα, ναι. 2-3 φεύγουνε. Αυτό έμεινε στο 17. Θερμοκρασία έχω 41. Ναι. Θερμοκρασία 41 εδώ πέρα. Ελάχιστη θερμοκρασία 21 με 41. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Ναι, αλλά άμα πας στο ταμάκι πάνω. 20 βαθμούς έχει εδώ. Ναι, εδώ είναι τώρα το θέμα. 41 έχεις αυγή. Να το. Ναι. Είναι πολύ μεγάλη θερμοκρασία. Εδώ τώρα στην υγρασία 13,4. Αυτή είναι καλή. Είναι καλή. Είναι καλή. Γιατί είσαι σε καλά όρια. Ναι, γιατί υπάρχει το κενό. Είσαι σε καλά όρια. Τώρα στη θερμοκρασία έχεις ξεφύγει λιγάκι. Ίσως ήταν καλύτερα να την είχες πάρει, ξέρω εγώ, καμιά ώρα απογευματινή. Εσύ πήγες όλα μεσημέρι. 9 η ώρα το πρωί. Είχε 41 βαθμούς. Έλα ρε. 9 η ώρα το πρωί. Πού είσαι ρε φίλε, στην Αφρική πήγες. Και όμως υπήρχε. Λοιπόν τώρα, εγώ τώρα όμως θέλω να τον ανοίξω αυτό το στόχο. Ναι, ωραία. Πώς θα πάω τώρα τα μέτρα εκεί. Εδώ πρόσεξε να δεις. Εδώ πέρα βλέπεις αυτό το σταυρό. Ναι, είναι το κέντρο του. Αυτό τώρα. Εδώ θέλω να σε ρωτήσω. Ωραία, λοιπόν κοίταξε. Έχω το μηχάνημα εδώ. Και μου λέει βήμα άξονα 0,5. Να δεις το μισό μέτρο και μπροστά μου αρχίζω και μετράω. Θα τα δούμε όλα τώρα. Πρόσεξε. Λοιπόν, εσύ κρατάς το μηχάνημα, έτσι. Θες να δεις ακριβώς που είναι το κέντρο που σου βλέπει η κάμερα. Πατάς το λέιζερ. Σου εμφανίζει μια κοιλίδα. Ναι. Εκεί πέρα σου λέει ότι είναι το σημείο 0. Ποιο είναι το σημείο 0? Είναι το σημείο που τέμνονται αυτοί οι άξονες. Έτσι, αυτό εδώ πέρα λοιπόν είναι το σημείο 0. Και τι γίνεται. Αυτός εδώ πέρα ο σταυρός που σου βγάζει είναι όπως το μηχάνημα. Σου έχει ρίξει το σημείο 0. Πας εκεί πέρα και τραβάς μια νοητή ευθεία σε αυτήν εδώ πέρα την κατεύθυνση. Δηλαδή, όπως είναι το μηχάνημα και το κρατάς έτσι, πες το κρατάω έτσι. Ναι. Εντάξει. Ναι. Άρα, αυτή εδώ πέρα η γραμμή
είναι αυτός εδώ πέρα ο άξονας. Αυτός είναι ο άξονας στο ψι που λέμε, που σου δίνει το πάνω κάτω. Αν το κρατάω λοιπόν έτσι, πες ότι μου έχει ρίξει την κοιλίδα εδώ πέρα, έτσι, και εγώ το κρατάω σε αυτή την κατεύθυνση. Πώς είναι ο άξονας μου? Είναι στο έτσι. Ναι. Ο ένας ο άξονας. Έτσι. Ο άλλος ο άξονας είναι κάθετος. είναι κάθετος. Άρα ο άλλος άξονας είναι έτσι. Και όχι... Το κέντρο του σταυρού, έτσι. Ναι. Εσύ που κρατάς το μηχάνημα, όχι τον υπολογιστή. Είμαστε στο κέντρο του σταυρού, είμαστε έτσι. Εδώ ή εδώ? Στο κέντρο του σταυρού είναι εκεί πέρα που θα σου έχει ρίξει το λέιζερ την κοιλίδα. Ναι. Άρα εμείς είμαστε εδώ. Έτσι. Δεν έχει σχέση. Εσύ μπορεί να είσαι εδώ και να έχει και το λέιζερ είναι 7-10 μέτρα μακριά. Ναι. Εκεί πέρα είναι το σημείο 0. Το κέντρο σου. Το κέντρο σου. Έτσι. Άρα λοιπόν βρίσκεις το σημείο 0. Το σημείο 0 στο δείχνει το λέιζερ. Μετά να βρεις ευθείες σου. Πού είναι ο ψ, πού είναι ο χ. Αν το κοιτάω εγώ έτσι, το ψ είναι μπροστά μου. Αν το κοιτάω στο πλάι, το ψ είναι πάλι μπροστά μου, αλλά είναι στο έτσι. Ναι, κατάλαβα τι λες. Ναι. Έτσι. Το κατάλαβα. Γιατί άμα πας και το ψ σου το βρεις λάθος, μετά τη μετρήσεις κάνεις από εκεί και πέρα, είσαι εκτός. Όταν θα πάμε εκεί στο κέντρο, εδώ που ήταν. Το λέιζερ. Τραβήσεις τη γραμμή έτσι. Τραβήξαμε έτσι και αλλιώς. Πάρε για να μην έχεις και αυτό, πάρε ένα ξύλο, ξέρω εγώ κάτω έτσι. Πώς Ένα μας σκηνή πάρε. Βάλε ένα σκηνή ρε παιδί μου. Πώς μας μετράει από εκεί που είναι η γραμμή. Από το κέντρο αριστερά τώρα. Και πάμε, Ναι, είναι ωραία, αριστερά. πάμε να το δούμε. Αυτό το καταλάβαμε. Δηλαδή εδώ δεν έχουμε απορία. Όχι. Όπως βρίσκουμε το ψ και το χ. Ωραίο. Αν δεν βάλεις το λέιζερ να βρεις τα αυτά, δεν θα βρεις τίποτα ποτέ. Ξεκινάς από εκεί πέρα που είναι η κοιλίδα. Ναι. Έτσι, άρα δεν έχει σχέση με το που είμαι εγώ, έχει σχέση που μου χτύπησε η κοιλίδα. Δηλαδή, Σωστό. ναι. Ωραία, πάμε τώρα να βρούμε. Το που είναι, τι εξαρτάται? Εξαρτάται από ποια απόσταση το έχω χτυπήσει. Ναι. Άμα το έχω χτυπήσει από μακριά είναι άλλο το βήμα. Άμα το έχω χτυπήσει από κοντά πάλι είναι άλλο το βήμα. Γιατί το μηχάνημα βλέπει με μια γωνία έτσι. Ναι. Έτσι, βλέπει με 55 μοίρες το στόχο. Άμα από εδώ το δω με 55 μοίρες, πόσο επιβάνεια βλέπω? Βλέπω από εκεί, πέσω σε εκεί. Άμα πω από τον τοίχο που με 3 μέτρα πιο μακριά και το κοιτάξω πάλι με 55 μοίρες, το βλέπω από εκεί ως εκεί. Βλέπω το διπλάσια απόσταση. Άρα λοιπόν εξαρτάται από την απόσταση που το έχω τραβήξει. Την απόσταση που την έχω τραβήξει το λέω από εδώ πέρα. Απόσταση. Αυτό το έχει χτυπήσει 2,52 από 2,5 μέτρα. Άρα περίπου πες. Τόσο ήταν. Τόσο ότι είναι. Ναι, 2,5 μέτρα. Αυτή είναι είναι η αυτό. απόσταση με το στόχο, το 2,52. Είναι η απόσταση Που έκατσε. από εκεί πέρα που βλέπει η κάμερα μέχρι εκεί πέρα που σου βγήκε η κοιλίδα. Στην κοιλίδα. Από την κοιλίδα. Μέχρι την κοιλίδα. Οκ, κατάλαβα. Έτσι, στην πραγματικότητα τι γίνεται? Από πίσω έχει ένα άλλο λέιζερ, έχει δύο λέιζερ το μηχάνημα. Το ένα σου δείχνει το κέντρο και έχει κι άλλο ένα λέιζερ που είναι στο πλάι της που έχει δύο μάτια. Αυτό είναι που μετράει την απόσταση. Αυτό μετράει την απόσταση. Στέλνει ένα άλλο λέιζερ και μετράει πόσο αντανακλάται στην επιφάνεια και γυρνάει πίσω. Αυτός ας πούμε μετράει με έναν τρόπο δικό του πόσο έκανε η ακτίνα να γυριστεί και σου βγάζει την απόσταση. Από εκεί πέρα που είναι η κάμερα, γιατί θα δεις ότι η κάμερα είναι ακριβώς από πάνω, έτσι, με εκεί πέρα που σου έβγαλες την κοιλίδα, αυτό χτυπά και σου υπολογίζει την απόσταση. Από την απόσταση μπορεί να σου υπολογίσει τώρα πόσο ήταν αυτή η απόσταση. Ναι. Δηλαδή πόσο είναι η οριζόντια και πόσο είναι η κατακόρυφη. Ναι. Κατάλαβες τι λέω? Άμα το έχεις στα 2,5 μέτρα, που είναι αυτό εδώ πέρα, σου λέει η γωνία λήψης είναι 55 μοίρες, είναι αυτό που βλέπει η κάμερα. Γωνία παρατήρησης, δηλαδή είναι το πόσο πάνω κάτω είχε στο μηχάνημα, γιατί γι' αυτό παίζει ρόλο. Έτσι. Βήμα μέτρησης 0,5. Αυτό εννοεί για την κάμερα. Εννοεί δηλαδή το βήμα της κάμερας. Ναι. Λοιπόν, ανάλυση δεδομένων. Λοιπόν, επιφάνεια. Λοιπόν, άξονας Χ είναι 2,93. Τα βλέπεις, δεν τα βλέπω καλά γιατί 2,33. έχω κάνει στα μάτια αναλύσεις και τα βλέπω θολά ακόμα. Έτσι. Άρα λοιπόν εδώ πέρα σου λέει 2,53. Ποιος είναι αυτός ο άξονας Χ? Άρα το έτσι που έπιασες από εκεί έως εκεί είναι 2,5 μέτρα. Το οποίο είναι επειδή το μοιράζουμε στα δύο. Τι μοιράζει στα Γιατί δύο? αν είναι από εδώ μέχρι εδώ είναι 2,5 μέτρα, εμείς βρισκόμαστε. Είναι από εδώ, από τη μία γωνία έως την άλλη τη γωνία. Είναι 2,5 μέτρα. Αυτό θα πει.
Ναι. Από εδώ ως εδώ. Έτσι. Και μετά σου λέει για τον άλλο άξονα από κάτω έως πάνω. Ναι. Πρέπει να είναι πάνω κάτω πάλι τα ίδια. Ναι. Όχι, είναι 1,75. 1,75, εντάξει. Πολύ Άρα κοντινή λοιπόν άποψη. έχεις 1,75 επί 2,53. Ναι. Αυτή την... Και σου λέει αυτό σε πόσο εμβαδόν είναι. Μέσα σε αυτό. Κάπου λέει και το εμβαδόν εδώ πέρα, το βλέπεις. 4. Ναι, άρα λοιπόν ουσιαστικά αυτό εδώ πέρα αντιπροσωπεύει μια επιφάνεια 4 τετραγωνικά μέτρα περίπου. Μα μέσα σε αυτό το εμβαδόν είναι, μέσα στα 4 Μέσα σε αυτό τετραγωνικά, ας πούμε. Ναι, μέσα σε αυτό 4 τετραγωνικά και σου ξέρεις πόσο είναι αυτό, πόσο είναι αυτό. Σε πόσα νταμάκια το έχει χωρίσει. Σου έχει χωρίσει σε κάποια νταμάκια. Βλέπεις από εδώ. Σε 32 νταμάκια οριζόντια και 24 σε 24 νταμάκια κάθετα. Κάνε τη διαίρεση. Τα 4 μέτρα. Ίσον 2,5 μέτρα, όχι 4 μέτρα. Είπαμε από εδώ σε εδώ περίπου 2,5 μέτρα. Το μοιράζουμε στα 32. Ναι, αυτό χώρισε το στα 32 και σου λέει αυτό που λέει βήμα άξονα. Πόσο λέει 0? Βήμα άξονα 0,07. 0,07. Ωραία. Άρα λοιπόν έχεις το κάθε σου τετραγωνάκι, είναι αυτή εκεί πέρα η απόσταση. Αυτό άμα το πολλαπλασιάσεις με 32, με 32 θα βγάλεις το μήκος που είναι το συνολικό του άξονα το χ. Λοιπόν, εσύ πώς θα πας τώρα σε αυτό το τετραγωνάκι, για πες μου. Αυτό λέω. Μετράμε αυτά από άξονα χ και πάνω. Πώς θα πάω εκεί. Νομίζω. Λοιπόν, τι σου λέει εδώ πέρα. Άμα πας πάνω στο τετραγωνάκι, έτσι, κανονικά θα έπρεπε να κάνεις. Το κομπιούτερ σε βοηθάει λίγο, να μην κάνεις υπολογισμούς. Αλλά κανονικά θα έπρεπε να πας στο σημείο 0, να πας εκεί πέρα που έχεις τραβήξει τη γραμμή του άξονα του χ και να ανέβεις τα νταμάκια. Σε ποιο νταμάκι είναι? Στο τρίτο νταμάκι. Τα λέω σωστά? Στο 7 λέει. 7, λοιπόν, 1, 2, 3, 4. Να πας 4 έτσι. 9. Έτσι. Και αφού φτάσεις σε αυτό το σημείο να στρίψεις αριστερά. Βάζεις από την αριστερή μεριά. Πόσα νταμάκια? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Καλά είπαμε. Έτσι. Άρα λοιπόν σε αυτές τις συντεταγμένες είναι που σου έχει δείξει το μηχάνημα. Βέβαια κατά προσέγγιση. Δεν είναι ότι είναι γύρω, αλλά είσαι κοντά όμως. Έτσι. Είσαι κοντά, δεν είσαι μακριά. Δεν είσαι μακριά, αλλά είναι κατά προσέγγιση. Γιατί εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Αλλά κοίταξε να δεις. Για να μην ψάχνεσαι πολύ, πας και κάνεις ένα τικ εδώ πέρα με το ποντίκι. Βλέπεις σου γίνεται το τετραγωνάκι γύρω από το κόκκινο. Ναι. Εδώ πέρα που λέει σημείο, σου δίνει τις πληροφορίες για αυτό το σημείο. Κατευθείαν μόνο για αυτό το σημείο. Ναι. Για το σημείο που είμαι πάνω. Άμα πάω σε αυτό το σημείο, μου δίνει πληροφορίες για αυτό το σημείο. Άμα πάω εδώ, μου δίνει τις πληροφορίες σε αυτό το σημείο με ενδιαφέρει. 7 επί 4. Σου λέει ο άξονας χ είναι στα 7. Λοιπόν, σου λέει στον άξονα χ είναι μείον 7 βήματα. Έτσι, που το μήκος του βήματος το είπαμε εδώ. Γιατί μου λέει μείον? Γιατί είμαι από το σημείο 0 αριστερά. Άμα ήμουν από το σημείο 0 δεξιά, θα έγραφε συν 7. Έτσι. Και εδώ πέρα σου λέει ψ. Λέει 4. Γιατί σου λέει 4? Γιατί είμαι πάνω. Είμαι εδώ. Άμα ήμουν από κάτω θα μου λέει μείον 4. Όταν πάει από τη γραμμή και πάνω είναι συν και όταν τη γραμμή κάτω είναι πλην. Ναι, πρόσεξε. Εδώ το χ θετικό, το ψ θετικό. Εδώ τι είναι? Το χ θετικό, το ψ είναι αρνητικό. Εδώ τι είναι? Εδώ είναι αρνητικά. Και το χ είναι αρνητικό, γιατί πάω από εδώ, και το ψ μου είναι αρνητικό, γιατί πάω κάτω. Εδώ πέρα τι είμαι? Εδώ είμαι στο χ αρνητικός, γιατί πάω αριστερά, αλλά στο ψ είμαι θετικός. Άρα το πρόσημο μου δείχνει την κατεύθυνση. Όταν είμαι στο χ, το συν είναι δεξιά και το μείον είναι αριστερά. Όταν είμαι στο ψ, το συν είναι πάνω και το μείον είναι κάτω. Έτσι, άρα το πρόσημο είναι που μου δείχνει την κατεύθυνση. Μέχρι εδώ με παρακολουθείς? Άμα σου λέει λοιπόν μείον 7 και συν 4, που πρέπει να πας? Θα πρέπει να πάω στον άξονα χ 7 βήματα αριστερά και 4 βήματα πάνω. Έτσι. Αυτός όμως, επειδή είπαμε το βήμα που έχει το κάθε τετραγωνάκι εξαρτάται την απόσταση που το έχω. Τώρα το βάλες 0,07. Αν ήταν μεγαλύτερη η απόσταση, θα σου ήταν πιο μεγάλο. μπορεί να είχε 0,50, 0,60. Τώρα σου λέει ότι στο 0,7. Το 0,7 είναι σε εκατοστά, έτσι δεν είναι? Εμείς λέμε τώρα και περίπου σε 10 εκατοστά. Αν είναι από μακριά στο δείξε μέτρα.
Θα στο δείξει σε μέτρα. Τώρα μιλάμε σε εκατοστά όμως γιατί είσαι κοντά. Είσαι πολύ κοντά. Όσο πιο μακριά πας, τόσο πιο μεγάλη ανοίγει το νταμάκι σου. Γι' αυτό την κράτησα τη συγκεκριμένη για να πάμε και να μιλήσουμε για τη συγκεκριμένη. Ναι, έτσι να το καταλάβεις και σαν παράδειγμα. Να καταλάβουμε ακριβώς τι γίνεται τώρα. Σου είχε κάνει όλους τους υπολογισμούς στο κομπιούτερ. Από την απόσταση, από τη γωνία, από το εύρος της κάμερας, από το πόσο είναι το εύρος στο οριζόντιο, πόσο είναι το εύρος στο κατακόρυφο. Στα έχει μαγειρέψει, σου έχει υπολογίσει τα νούμερα και σου λέει φίλε, είναι 0,51, είσαι μισό μέτρο. Δηλαδή από το σημείο 0 πρέπει να πας μισό μέτρο αριστερά. Ναι. Στον άξονα το Χ. Και στον άξονα το Ψ πρέπει να πας 30 πόντους πάνω. Το ίδιο παίζει και αν είναι από εδώ πλευρά. Άμα ήταν από εδώ πλευρά, θα ήταν σε συν. Θα σου έλεγε στον άξονα το Χ θα πας μισό μέτρο δεξιά, γιατί θα στο έλεγε με συν. Ναι, έτσι. Ναι. Και στο Ψ, επειδή είναι από πάνω από την πάνω μεριά, πάλι θα στο είχε με συν. Και θα σου έλεγε πήγαινε σε 30 πόντους. Συγγνώμη να πω κάτι. Είχαμε πάει σε κάποιο σημείο, μας είχε βγάλει ένα πιθανό στόχο και μας τον είχε βγάλει εδώ με πλήν, ας πούμε. Αλλά νομίζαμε και λέμε τώρα, δεν το θυμόμασταν αυτό. Και λέμε τώρα είναι πίσω δεξιά μας. Αλλά τελικά ήταν. Πάντα το λέμε πως είναι πίσω. Γι' αυτό ανεβάζω τα βίντεο, όταν ξεχνάς κάτι να μπαίνεις και να τα βλέπεις. Ενώ έπρεπε να πάμε στο σημείο 0 στη μέση του σταυρού. Έτσι. Και μετά να το. Ήταν δηλαδή κάπου μπροστά δεξιά μας. Και εμείς νομίζαμε ότι ήταν δεξιά. Ναι. Κοίταξε, θέλει λίγο δουλειά το μηχάνημα να το μάθεις. Πώς δεν θέλει λίγο δουλίτσα. Αλλά το πάτε πολύ καλά. Γενικά, τις πρώτες δοκιμές που κάνατε. Παίζει ωραίο. Σ' άρεσε όπως δουλεύει και θα βελτιωθεί κι άλλο, θα γίνει κι άλλη αναβάθμιση. Παίζει ωραίο, Αντωνή. Παίζει ωραίο. Παίζει καλά. Με την κεραία που το δοκιμάσατε, με αυτά που είχαμε πει για τις συχνότητες, πώς κάνουμε τις απορρίψεις, τα αυτά, τι κάνατε? Την κεραία πάνω, το δελατοτή που λέμε. Το έκανα με αυτό. Πήγα στο δοκιμαστήριο με 50 είδη, όχι ένα. Όσα μηχανήματα πάνε στο συγκεκριμένο δοκιμαστήριο δεν μπορώ να τα πω. Τότε με πήγε στο στόχο ακριβώς. Αυτό ήθελα να δω. Το τσέκαρα σε αυτό, στο καπάκι αυτό, είναι στα 4 μέτρα να σου πω βάθος, είναι βαρμένο κάτω, κοκκινόχωμα, τσάκμα κόπετρα πάλι και εγώ πήγα πίσω από το βουνό. Τι απόσταση δηλαδή πήγες? 50 μέτρα όσο πρέπει να το βγάλω φωτογραφία. Και στο βγάλε κανονικά. Ναι, και ήθελα να πάρω από την ένδειξη, θα με πάει εκεί ή θα με πάει κάπου αλλού. Και με πήγε από πάνω. Όταν έβαλα το μαγνητόμενο, το άνοιξα, χτύπησε. Το χτύπησε κάτω. 3,5 μέτρα το έβγαζε από. Εντάξει, καλά, μια απόκληση έχεις. Ναι, πάνω κάτω εμείς το υπολογίζουμε 4 μέτρα, το έβγαλε στα 3,5. Αυτό δεν μας πειράζει τώρα. Όχι. Γιατί είναι και πόσο ψηλά το βγάζεις φωτογραφία, πόσο ψηλά το βγάζεις το μηχάνημα. Δεν το βγάλεις ακριβώς. Γι' αυτό σου λέει. Γιατί άμα το βγάλω εγώ από εδώ φωτογραφία έτσι, έχω άλλο 1 μέτρο και 3 κάτω. Κοίταξε, περίπου θα έχεις συν πλήν μισό μέτρο, θα το έχεις πάντα. Το συν πλήν μισό μέτρο στο βάθος. Γιατί είναι από πού το παίρνεις το σκανάρι. Είναι και άλλους παράγοντες που δεν το ξέρεις. Τι χώματα είναι στην περιοχή. Σε αυτά τα χώματα, κοκκινόχωμα, που δύσκολα μηχάνημα θα πάει. Πώς ξέρεις, ναι. Αν δεν είναι εντάξει, δεν θα πάει. Θα πει ότι έχει πολύ σίδηρο. Το χώμα έχει. Ναι. Αυτή η πέτρα εκεί πέρα έχει πολύ. Πώς θα λέει, χνοστοιχεία. Το κοκκινόχωμα έχει πολύ σίδηρο. Πάρα πολύ. Και είναι και λιγάκι δύσκολο και μες στο δίσκο. Αν έχει καλό ground balance, σε το περιβάλλον μπορεί να το δουλέψει καλά. Εγώ είμαι ευχαριστημένος γιατί δεν πήγε από εδώ και από εκεί. Πήγε συγκεκριμένα στο στόχο που θέλαμε. Σε ένα σημείο που πήγα, να είναι 70% κάποιος που πήγε με δικά του, ήταν 99% σίγουρος ότι θα βγάλει αντικείμενο. Και όταν έβαλα εγώ αυτό πάνω, λέω δεν θα βγάλουμε τίποτα. Γιατί έτσι μου δείχνει. Εγώ έτσι ξέρω. Ο άλλος νευρίαζε, φούντωσε. Να το ψάξεις το μηχάνημά σου. Λέω κοίτα, εγώ το μηχάνημά μου θα το ψάξω. Αλλά θα γίνει έργο τώρα. Αυτό είναι η πιο μαγκιά που έκανες. Θα γίνει έργο. Θα γίνει έργο. Δηλαδή, εγώ πλήρωσα τόσα λεφτά και θα μου λέει όχι. Και εσύ έρθει με αυτό εδώ πέρα με το τηλέφωνο που βάζεις τη συχνότητα και θα μου πεις έχει αντικείμενο. Για να δούμε. Τι έπαθε θα το πάω πίσω. Τι έπαθε μετά αυτό? Υγρασία και πέτρα. Όταν πήγαμε κάτω, του λέω: σου είπα έχει υγρασία, ναι. Σου είπα θα βγει πέτρα, ναι. Σου είπα θα βγει το σίδερο, ναι. Ποιος κάνει λάθος? Ποιος πρέπει να κοιτάξει το μηχάνημά του? Μούκου. Τι έπαθε? Μούκου. Εγκεφαλικό. Μούκου. Πότε θα αρχίσει να δούμε να κάνουμε? Άσε το πότε θα έρθω και θα κάνουμε. Να συμφωνούμε σε κάποια πράγματα. Μ' αρέσει όπως το πας. Μ' αρέσει όπως το πας. Γιατί δεν βάζεις τη φαντασία και πας πρακτικά. Μ' αρέσει όπως το πας. Το να βάλω φαντασία τώρα για να τρέχω τζάμπα, από την ημέρα που το πήραμε δεν έχω σταματήσει. Ναι. Δείχνω τι έκανα και στο λέω πώς είναι. Το θέμα είναι να ξέρεις τι μηχάνημα έχεις στα χέρια σου για να ξέρεις τι έρευνες θα κάνεις. Να μην είσαι φαντασμένος ότι έχεις τον πύραυλο της NASA και πας και βρίσκεις
Ότι χρυσό υπάρχει, να ξέρει πως δεν δουλεύεις καταρχάς. Άμα πας όμως κάπου που έχεις ένα στόχο ή δύο, έτσι, εκεί πέρα σου δείχνει. Άμα είναι ένα στόχο σου κολλήσει κεραία, θα δεις, θα προχωράς εσύ, αλλά η κεραία θα σου δείχνει μια κατεύθυνση. Ναι. Έτσι. Αν είναι δύο στόχους που πιάνει στην εμβέλεια που έχει μπροστά, θα σε πηγαίνει ή στον ένα ή στον άλλο. Ναι, ναι. Αυτό είναι από μακριά. Αν πας όμως πολύ κοντά στο στόχο και είσαι σχεδόν από πάνω, θα γυρίσεις σε αυτή που είναι πιο... θα σου κάνει ένα έτσι. Και θα σου δείχνει που ξεκινάει, που τελειώνει. Που ξεκινάει, που τελειώνει, σου δείχνει τις άκρες. Δεν ξέρω αν το έχεις πάει και έχεις παρατηρήσει. Το έκανε αυτό, αλλά λέω γιατί παίζει έτσι τώρα. Είσαι κοντά, σου δείχνει που ξεκινάει, που τελειώνει, τις δύο άκρες. Αυτό είναι όμως όταν είσαι κοντά. Ναι, γιατί στο συγκεκριμένο κάπως έτσι με κάνει. Ναι. Και λέω, τι δείχνει, έχουμε κι άλλο στόχο, δίπλα. Όχι. Όταν είσαι κοντά, αυτά σου λέω τα μυστικά. Πρόσεξε τα για να κάνεις δουλειά. Αλλιώς θα ψάχνεσαι. Λοιπόν, όταν είμαι μακριά από το στόχο και μου κάνει αυτή την κίνηση, θα βρει ότι έχει βρει πολλούς στη γωνία που κάνει. Είναι 60 μέρες. Μέσα σε αυτές τις μέρες θα σου βρει πολλούς. Θα σε πηγαίνει διαδοχικά στον ένα, στον άλλο και θα γυρνάει πίσω. Έτσι. Αν έχει ένα στόχο θα σου καρφώσει. Αν όμως τον πλησιάσω το στόχο και είμαι πολύ κοντά, η ταλάντωση που κάνει είναι που ξεκινάει, που τελειώνει. Που ξεκινάει, που τελειώνει. Που ξεκινάει, που τελειώνει. Αυτό το πράγμα. Συν πλην πόλους. Δηλαδή αυτά που λέμε δίπολα, γιατί κάθε αντικείμενο στο έδαφος σταμένο υπάρχουν δύο πόλοι. Θετικός, αρνητικός. Σου δείχνει αυτό το πράγμα. Σου δείχνει αυτό το πράγμα. Που δηλαδή έτσι μπορείς να μετρήσεις και το αντικείμενο στο περίπου, αν είναι μεγάλος όγκος ή μικρός. Δηλαδή, αν δεις βελόνα και σου κάνει έτσι, σημαίνει ότι είναι κάτι πολύ μικρό. Αν δεις και σου ανοίγει η βελόνα και σου κάνει μεγάλο κύκλο, σημαίνει ότι είναι πιο μεγάλο το αντικείμενο. Αν πάω από πάνω του και το περάσω, θα μου γυρίσει προς τα πίσω. Εγώ και πάλι που ξεκινάει που τελειώνει. Αυτό το κάνω αυτό. Ναι. Το περνάω για να δω, θα με γυρίσει πάλι πίσω. Αν το πάρει να με φέρει κοντά. Οπότε με λίγα λόγια το έχεις ψιλοκαταλάβει λιγάκι πώς δουλεύει. Το έχεις δουλέψει. Το έχεις καταλάβει. Εντάξει, αυτό. Την υγρασία που λέει και πάνω. Σε ανοιχτό τούνελ. Η υγρασία ήταν 14 σχεδόν και σε κλειστό ήταν 13. Ναι. Εντάξει, το ίδιο πάνω κάτω. Αν περάσει η υγρασία, τι βλέπω εγώ, έτσι. Αν περάσει, αν δείχνει πάνω από 20 υγρασία, είναι νερό. Δεν είναι κενό. Μιλάς τώρα για κλειστό σπήλαιο. Ναι. Η υγρασία σου παίζει πολύ καθοριστικό ρόλο στο τι θα βρεις. Ναι, κλειστό. Γι' αυτό λέμε ότι οι υγρασίες πρέπει να είναι σε χαμηλά επίπεδα. Αυτό λέω, αυτό δεν σου πω. Δηλαδή, όταν μου περνάει τα 20 υγρασία, δεν είναι κενό, είναι υγρασία. Μπορεί να είναι νερό. Και το άνοιξα και το είδα. Γι' αυτό σου λέω κιόλας. Γιατί μου έδειξε υγρασία 25-27. Ναι. Είναι νερό μέσα. Είναι νερό, ήταν. Θα πω. Ναι. Θα σου το δείξω γιατί το έβγαλα για να το δεις κιόλας. Ήξερα από την αρχή ότι δεν θα βρω τίποτα. Σου βγει απορία όμως. Ναι. Να βεβαιωθούμε. Δεν γίνεται αλλιώς. Άμα δεν κάνεις πειράματα. Αλήθεια. Και είπε αλήθεια. Ήξερα ότι θα βγάλω πέτρα. Την έβγαλα, χρυσόπέτρα. Τσακμακόπετρα, όχι χρυσόπετρα. Τσακμακόπετρα, φωτιά βγάζει αυτή. Όχι, χτυπάει ο κασμάς και βγάζει φωτιά. Κρύσταλλος ήταν, ναι, χαλαζίας. Ναι, ό,τι μου έδειξε στα 2.20, στα 2.20 τη βρήκα. Έσκαψε 2.20. Βέβαια. Πάντως σου έδειξε ότι δεν έχει αντικείμενο μέσα. Ναι, κοίτα. Ναι, από την αρχή. Άμα είναι να μου δείχνει ότι αυτό το πράγμα. Άμα μου έδειχνε ότι είναι και έβρισκα αυτή την πέτρα, θα στο έφερνα πίσω. Ναι. Θα σου έλεγα, φίλε, μου λες ότι το μηχανάκι βγάζει άκρη, θα σε έλεγα, ξέρεις τι, δεν βγάζει άκρη. Να γιατί. Αλλά βγήκε αληθινή. Μου είπε δεν θα βρω τίποτα, δεν βρήκα τίποτα. Αυτό με ενδιέφερε. Και εδώ πέρα, μην το βγάζεις αυτό. Δεν πειράζει, θα το βάλω με μοσαϊκό. Δεν θα φαίνεται ακριβώς. Και πού ξέρουν ποιος είναι. Ωραία. Εδώ τι ήτανε. Τίποτα. Δεν είχε τίποτα. Εδώ μέσα ήταν η πέτρα. Εσύ άνοιξε όλο αυτό το λάκκο. Ναι, το άνοιξα εγώ, δεν το έκανα το δοκιμαστήριο. Δεν θα κάνω δοκιμαστήριο. Εντάξει, πειράματα κάνουν και καλό. Κάνουν και το μαθαίνει κιόλας. Τι παίζει. Γι' αυτό λέω ότι έχει καλά δείγματα. Αν μου έδειχνε ότι είναι, θα σε έλεγα. Μπράβο. Δεν σε πιστεύω. Θα ερχόταν η πέτρα εδώ στον Αντώνη. Ναι. Έτσι, μιλάω καθαρά. Και γι' αυτό έβγαλα και φωτογραφία για να σου δείξω. Εγώ το έχω δουλέψει, ξέρω τι κάνει. Ναι. Ξέρω τι κάνει. Αυτό που το βρήκε σταμμένο. Άλλη χερά και έφυγα. Σε κενό.
Ωραία. Τι αστέρεις εσύ. Πήρα άλλη κεραία και έφυγε. Για πες μου πώς το βρήκες εδώ. Όχι, με το δίκαιο τεχνικός μας εδώ πέρα. Το παλιό Βλέπεις τι είναι. Ναι, ρε φίλε. Είναι... Πώς το βρήκες αυτό? Και φαντάσου είναι και μικρό κενό. να κάνει ό,τι θέλει. Πώς το βρήκες αυτό? Και είναι μικρό κενό αυτό, πολύ μικρό. Ναι, είναι 1x1. Πολύ Είναι μικρό. αλλού τώρα. Είναι 1x1 και ήθελα να δω το μηχάνημα πώς θα μου το δείξει όταν είναι τούνελ για να μπω μέσα να σε μια αποθήκη, κάτι που θα βρω. Να ξέρω πώς θα είναι το τούνελ και να ξέρω πώς θα είναι το δωμάτιο. Τι θέλω να Είναι σου πρόβλημα με Το ξέρεις αυτό? Το ξέρεις που είναι? Ήξερα ότι υπάρχει. Πώς θα ξεκινήσει. Βέβαια, πρέπει να... Πήγες με την κεραία, Ναι. Έβαλα δικιά μου τη συχνότητα και πήγα πάνω. πήγες από πάνω. Πήγα και πάνω. σου γύρισε. Και το έβγαλα, το πήγαμε βράδυ για να μην βλέπω που είναι και μέρα μετά το βγάλαμε φωτογραφία Και ήταν εκεί. ότι είναι αυτό που είδα και κατάλαβα ότι είναι ένα τούνελ, ένας διάδρομος. Πήγαμε και το είδαμε μέρα και το έκανα. Και το έχω και εδώ πέρα. Για δείχτε μου και εδώ. Πώς το κρατάει τώρα λίγο να το... Εδώ μπορείς να βάλεις στοιχεία, έτσι, που είσαι και τι είσαι στο πλάι όλα. Ναι, απλά ξέρεις τι, επειδή κάνω δοκιμές, σβήνω, γράφω, σβήνω. Εντάξει, το λέω για να το ξέρεις ότι τώρα μπορείς. Κράτησα κάποιες για να σου δείξω για να μπορώ να βγάλω άκρη. Για να σου Αυτό είναι η δείξω φωτογραφία που μου έδειξε το τούνελ. Το τούνελ. Το μικρό, το ένα. Το... 1x1. 1x1. Είναι 1x1 και 10 μέτρα μάκρος. Ωραία, για κάντε μου ανάλυση να δω πού το έχει φτάσει. Πρόσεχε να δεις τώρα. Εδώ έτσι πώς το βλέπω εγώ, Ναι, όλη την οθόνη δεν την έχει μπλε, για να μην μπερδεύεσαι. σωστά. Όταν είναι ένα μικρό τούνελ, δεν μπορεί το μηχάνημα να στη δείξει όλη την οθόνη. Θα σου δείξει λογικά. Το πράσινο είναι το περιβάλλον. Είναι το περιβάλλον, αλλά η μπλε γραμμή φεύγει σε βάθος μέσα. Ναι. Και ο όγκος του μπλε είναι πολύ μικρός. Ναι. Αυτό δεν είναι δωμάτιο. Αυτό είναι ένα μικρό κενό. Και λέω ότι είναι ένα τούνελ. Και όντως το πρωί το είδα ότι ήταν τούνελ. Έτσι μπορείς να το καταλάβεις το τούνελ. Άτε. Το βλέπεις. Ναι, ακριβώς, το γυρνάω και έτσι, θα το κάνω και έτσι. Εγώ ήθελα να δω τώρα, το ξέρεις ότι μπορεί να το κάνεις και το ξέρεις. γυρνάω. Να το. Εδώ τώρα το βλέπεις το μπλε, το μόβ σου. Το μπλε μόβ. Ναι, Πώς το δείχνει τη γραμμή. Δεν πάει έτσι. πολύ. Κάτσε να ολοκληρωθεί. Ναι. Θα το δούμε και στο 2D. Κοίτα εδώ. Εκείνο είναι. Βλέπεις ότι έχει από όλα τα άλλα διαφορά αυτό εδώ. Να το. Ναι, αυτό δεν ξεκινάει κενό μέρη πάνω. Όχι. Σε αυτό δεν μπορώ να το δω. Μπορώ να δω τώρα το κενό του ότι η ανομαλία του εδάφους εδώ είναι διαφορετική από όλα τα άλλα. Ναι, έτσι είναι. Αυτό το Στο move- 2D, στο move. Αυτό το move με μπλε είναι το τούνελ, όλο το τούνελ 10 μέτρα είναι δηλαδή. Ναι. Αυτό εγώ τώρα σε αυτή την τέτοια ναι, μπορώ να καταλάβω ότι εδώ έχει μια διαφορετική ανομαλία από όλα τα άλλα. Έτσι, είναι τελείως διαφορετική ανομαλία. Πρόσεξε όμως. Εδώ, σε αυτό το βλέπω πιο καλά, το καταλαβαίνω στο 3D. Ναι. Εδώ το καταλαβαίνεις πιο καλά. Εδώ το καταλαβαίνω πιο καλά γιατί είναι πιο ξεκάθαρο. Απλώς θέλω να το δω και στο 2D. Βλέπεις εδώ πέρα ότι δεν τη γεμίζει όλη την οθόνη. Είναι μικρό, προς τα μέσα πάει η γραμμή. Σου δείχνει. Να, τώρα φαίνεται λίγο. Τώρα πιο φαίνεται καθαρά. καλά. Τώρα φαίνεται καλά. Βλέπεις. Πρέπει να το βρεις λίγο στις μοίρες που. Ναι, θέλει να παίξεις λίγο. Κοίταξε, πρέπει να το μελετήσεις μετά την εικόνα. Πρέπει να το δεις σε όλες τις διαστάσεις, σε όλη τη μορφή του. Εδώ το δείχνει πιο καλά απ' όλα. Εκεί δείχνει και τα μέτρα. Δείχνει Πόσα καθαρά είναι. ότι είναι τούνελ. Δεν είναι ένα τεράστιο δωμάτιο. ναι, Και κατάλαβα. πιάνεις, δεν πιάνεις, μπορεί να το πιάσει ο άλλος, λέει τώρα αυτό εδώ πέρα είναι ένα δωμάτιο. Πού είναι ένα δωμάτιο, βρες το μου. Δεν υπάρχει περίπτωση να υπάρχει δωμάτιο εδώ. Δεν είναι δωμάτιο. Μετρημένο με το μέτρο, 1x1. Για να σου δείξω μια άλλη φωτογραφία εδώ. Μέσα ένα άλλο Τι να κάνουμε. που υπάρχει τούνελ. Καλά, εγώ είμαι στην Αθήνα. Πρόσεχε, πώς είναι τώρα. Είμαι Κοίτα, κάτω, στο χωριό. υπάρχει το τούνελ, υπάρχει όμως και το δωμάτιο. Όχι, σήμερα είμαι από Αθήνα. Είμαι στην... Εδώ είναι η μαγιά τώρα να βρεις πώς είναι το θέμα όλο. Για βάλτε το σε. Να το, εδώ. Ναι, όχι, δεν πάω κάτω. Τι κάνεις, πώς είσαι. Βλέπεις το τούνελ. Και Τώρα- στο άλλο που το έβγαλε που είναι ένα μόνο, είναι ένα απλό τούνελ. Τίποτα άλλο. Δεν υπάρχει ούτε δωμάτιο ούτε τίποτα. Δεν πάνε να μου λένε ότι υπάρχουν και δωμάτια. Δεν υπάρχουν. Για μένα δεν υπάρχουν. Δεν μου τα βγάζει. Μου δίνει μια γραμμή νοητή. Αυτή μόνο. Τίποτα άλλο. Γιατί το Ναι. πήρες άσχημα. Έτσι λίγο το έχω καταλάβει το μηχάνημα δηλαδή που Γιατί σκεφτόσουν άλλα. το δουλεύω.
Αυτό έχει σημασία, ξέρεις τι. Το καλύτερο για να δεις είναι ο πειραματισμός. Αν δεν κάνεις πειραματισμό για να το καταλάβεις το μηχάνημα. Δεν υπάρχουν και πάνε στο βουνό. Αυτό. Δηλαδή, αν δεν έχεις δοκιμάσει το δοκιμάτι, θα βγεις στο βουνό να κάνεις τι. Αφού δεν θα ξέρεις τι σου λέει το μηχάνημα. Σίγουρα. Τώρα έχει φτιάξει μια μεγάλη εμπειρία σε αυτό το λίγο χρονικό διάστημα. Αρχίζει και καταλαβαίνει το μηχάνημα και μπορεί πολύ εύκολα να καταλάβει τον πραγματικό στόχο και κάτι που δεν είναι στόχος. Πρόσεξε, εδώ πέρα. Να το πάλι τούνελ. Υπάρχει διάδρομος. Υπάρχει όμως και δωμάτιο μικρό. Εδώ. Σε αυτήν εδώ. Σε αυτό το τούνελ. Αυτό είναι πάλι στο δοκιμαστήριό σου. Ναι. Ακόμα. Τα αγόρια πάνε αργούν. Υπάρχει δηλαδή Πάνε αργούν. ο διάδρομος που θα μπεις, αλλά υπάρχει και ένα μικρό δωμάτιο. Έλεια, πολύ. Δηλαδή, γιατί σου λέω ότι πρέπει να το δούμε. Θέλει λίγο δουλειά. Και εδώ πέρα, θα σε πάω τώρα εδώ. Έτσι. Πώς το καταλαβαίνω εγώ και γι' αυτό και βλέπουμε τώρα. Σηκώθηκα. Υγρασίες. Υγρασία 11,9. Μου έλεγε η μάνα Δεν μπορεί αυτό το δωμάτιο να έχει υγρασία όταν είναι δωμάτιο. Αν υπάρχει υγρασία, θα μου γράψει εκεί πέρα πάνω από 20. Πάνω από 20 δεν είναι κενό. έκανα ένα χρόνο. Γιατί κανονικά για να είναι δωμάτιο η θερμοκρασία πρέπει να πέφτει εκεί 11-12, βαριά 13. Ναι, και λογικό, γιατί δεν έχει τη θερμοκρασία. Σε ένα τούνελ μέσα έχει πολύ χαμηλή θερμοκρασία, δεν είναι ψηλή θερμοκρασία. Γιατί έχει δροσιά μέσα. Δηλαδή, έχεις μπαίνουμε σε σπήλαια μέσα και που πιάνει δροσιά και εξωβράζει ο τόπος. Έτσι πρέπει να είναι. Για να είσαι σίγουρος ότι είναι το δωμάτιο σου που θα βρει Θέλει συνδυαστικά πράγματα. Αυτό, ναι. Να βάζει τη λογική πάνω απ' όλα. Και είναι πολύ μικρή η διαφορά. Είναι μικρή διαφορά. Ξέρεις τι έχει, λαμαρίνα. Αυτό το τούνελ έχει μια λαμαρίνα. Και αυτή τη λαμαρίνα την έχει μια διαφορά 6 βαθμούς. Αυτά είναι όλα στο δικό σου δοκιμαστήριο. Ναι, στο δοκιμαστήριο. Μιλάμε για δοκιμαστήριο τώρα είναι αυτά, έτσι. Αυτό λοιπόν. Εδώ τώρα. Ένα άλλο που έχω παρατηρήσει. Αν υπάρχει όντως κενό, δεν θα το σβήσει στο 1 και 1,5. Να σε καλά και εσύ να σε έχω καλά. Αλλά που θα το σβήσεις εξαρτάται από τη διαφορά της θερμοκρασίας. Για το κενό το πηγαίνει στα ψυχρά, έτσι, ανεβάζει τα ψυχρά κάτω. Ναι, γιατί τα κενά έχουν πιο ψυχρή θερμοκρασία από ότι τα μέταλλα. Τα μέταλλα είναι θερμά. Τώρα, για να μπορώ να το καταλάβω το μηχάνημα, έτσι, το έχω στο 2,5 και ακόμα κρατάει. Ναι. Αυτό είναι στάνταρ ότι υπάρχει κενό. Ναι, κενό είναι. Άμα στο 1 Το είδα από εδώ μου που το σβήσει, είναι ναι. κενό. Άμα στο 1 το σβήσει, δεν υπάρχει κενό. Είναι νερό. Είναι υγρασία. Είναι νερό ή σοφρότα εδάφους. Γιατί το έχω Ναι. με σοφρότα εδάφους συμβαίνει το ίδιο. Αν στο σβήνει τα φίλτρα στα χαμηλά νούμερα, δεν είναι. Τελείωσε. Δεν είναι. Στα Γι' αυτό χαμηλά υπάρχει το νούμερα, φίλτρο να σε βοηθάει να καταλαβαίνει Ναι, τις αυτό ανομαλίες. κατάλαβα. Ότι όσο χαμηλά θα τα σβήσει το αυτό, δεν ασχολείσαι, το Καθόλου. κλείνεις και φεύγεις. Και το ίδιο είναι και στα θερμά, να ξέρει. Και στα θερμά, ναι. Αν στο σβήνει σε μικρά νούμερα, δηλαδή κάνει μια αλλαγή 51, μια μονάδα και στο σβήσει, μην ασχολείται καθόλου. Έχω ένα άλλο που το κρατάει στα 24. Αυτά θα κοιτάς. Ό,τι σου κρατάει σε μεγάλα νούμερα. Πρέπει να το κρατήσει εκεί πάνω. Γιατί αν το σβήσει το 1, 2, 3, είναι τα φίλτρα. Μπορεί να είναι ένα μικρό αντικείμενο, μπορεί να είναι για ένα ψευδή στόχο, να είναι μια σκουριά, να είναι οτιδήποτε. Τα φίλτρα παίζουν αυτό το ρόλο. Να σου σβήνει του ψευδείς στόχους. Ή στόχους που βλέπει συχνότητα που είναι μικρά. Δεν είναι ασήμαντα. Γι' αυτό λέμε ότι θα πρέπει να κοιτάς τους στόχους μόνο που στα βαστά υψηλά. Με μεγάλες διαφορές. Και να να μην πηγαίνει μέρα μεσημέρι, Μέρα δηλαδή μην να έχει ψηλά. Όχι. Ειδικά το καλοκαίρι μην πας μέρα, στο λέω Εννοείται. γιατί τον κάθε μικρό στόχο τον κάνει τεράστιο η θερμοκρασία. Κοίτα, εδώ πέρα τώρα έχει, σου λέω, έχει 6 βαθμούς ακριβώς διαφορά, θερμοκρασία. Τίποτα. 0. Ασήμαντο. Ναι, είναι πολύ μικρή αυτή. Που πάει να πει αυτό ότι ο στόχος που έχεις είναι πραγματικός. Και ο στόχος πραγματικός τον βλέπεις και με τα μάτια σου. Ναι, αφού το Ότι- έχει κάνει σε δοκιμαστήριο, δεν μπορεί να σε διαψεύσει κανένα. Δηλαδή, τώρα εδώ δεν μπορεί να σου πει κανένα δεν είναι στόχο. Αφού ρε φίλε το έχει φτιάξει εσύ. Τι να του πει. Ερώτηση. Έχουμε, όταν πρόκειται για μέταλλα, λες ας πούμε σου ανεβάζει τα φίλτρα, σου αφήνει εδώ 1-2 κουτάκια, λες ότι πιθανόν εκεί είναι η στόχη. Εδώ που υποτίθεται ότι έχει κενό. Αυτό το πράγμα εδώ πώς διαβάζεται? Δηλαδή θα πρέπει να ανεβάσουμε παραπάνω το φίλτρο ώστε να μείνουν 2-3 κουτάκια και εκεί τι μου δείχνει, δηλαδή ότι έχει ένα μικρό κενό? Πώς το διαβάζεις? Ανάλογα τα νταμάκια που θα σου μείνουν. Εδώ τι φίλτρα έχει βάλει. Τώρα είμαι στο 3. Στο 3. Κάνε καθάρισμα. Ωραία.
Πήγαινε στο 4 να δούμε πού τα σβήνει τα φίλτρα. Σε ποια μονάδα τα σβήνει. Εγώ τι κάνω. Λοιπόν, το πιο σοβαρό απ' όλα είναι αυτό εδώ. Είναι αυτό εδώ. Και αυτό δηλαδή τι μου δείχνει, ότι μπροστά μου, λίγο μπροστά μου, αριστερά. Όχι, δεν είναι μπροστά μου, είναι πίσω μου. Όχι. Όχι. Κάτω. Όχι. Εδώ θα πέφτει το laser. Εδώ είναι το λέιζερ, εδώ πέρα σου λέει είναι... ότι είναι τέτοιο. Έλα εδώ Νίκο να μας το εξηγήσει ξανά. Εδώ τώρα, έχουμε στόχο. Εδώ είναι στο πλήν τώρα. Στο πλήν. Το λέιζερ πάλι μπροστά. Είναι αριστερά σου. σου έχει χτυπήσει 10 μέτρα μακριά. Εκεί πας και κάνεις το σταυρό. Όπως σου εξήγησα. Αυτό το εξηγήσαμε πριν. Οπότε δηλαδή κάπου μπροστά μου είναι. Εδώ, μπροστά μου, όχι πολύ, είναι πάνω στον άξονα. Εδώ είσαι. Εδώ είσαι το κέντρο σου. Εδώ είναι το κέντρο. Ανάλογα την απόσταση που έχεις πάρει, το πόσο έχει ανοίξει, γιατί σου λέει τα μέτρα. Το κέντρο που έχει χτυπήσει το λέιζερ. Λοιπόν, Αλλά εμείς είμαστε εδώ κάτω. εσείς εδώ. Μπράβο, γι' αυτό λέω. Είναι κάπου Είμαστε μπροστά κάτω. σου. Το Είναι έχουμε κάπου μπροστά. μπροστά σου στον άξονα που έχει χτυπήσει. Έτσι. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα, τι είναι, είναι ένα μικρό κύκλάκι, δηλαδή πώς διαβάζετε αυτό εδώ πέρα που έμεινε μόνο. Κοίταξε, σαν κενό. αντιστοιχεί σε ένα τετραγωνάκι εδώ πέρα. Άρα το τετραγωνάκι σου λέει εδώ πέρα ποιες είναι οι διαστάσεις του. Βήμα, αυτό που λέει βήμα άξονα. Και πήγαινε πάνω να το δούμε. Να πούμε 0,4. Να δούμε πώς το διαβάζει. Εδώ. 0,41. Εδώ είναι μισό μέτρο σου λέει περίπου. Ναι, μισό μέτρο από εκεί πέρα που σου χτύπησε το λέιζερ προς τη μεριά σου, προς τα κάτω. Αλλά το βήμα του άξονα, κάπου λέει βήμα άξονα χ. Όχι, η διαστάση του κενού που τη Αυτό σου θα σου πω. Πόσο είναι? 0,4. Ναι, Αλλά έχουμε βάλει μεγάλα φίλτρα τώρα. έτσι σε μεγάλα φίλτρα. Θα είμαστε τώρα στο 4 φίλτρο. 0,40 εκατοστά δηλαδή. 40 επί 40 είναι το κέντρο. Ναι. 40 Το επί κέντρο του 40. κενού σου. Ναι, δηλαδή Το κενό μπορεί να είναι μεγαλύτερο γιατί σβήσαμε φίλτρα τώρα. Το σβήσαμε. είναι η διαστάση που έχει το τετραγωνάκι. Που, από την απόσταση δηλαδή που το τράβηξε. Αυτό ήθελα να Είναι δω μικρό. Μικρό Είναι για μικρό, είναι- αλλά είναι το κέντρο του, μπορεί να είναι πολύ πιο μεγάλο. Μπορεί να είναι πιο μεγάλο γιατί σβήσαμε φίλτρα τώρα πολλά. Αλλά το πιο ψυχρό του σημείο σου λέει αυτό. Ωραία. Εδώ πέρα, Είναι το πιο ψυχρό του σημείο. Εδώ, ας πούμε, έτσι, μπορεί Μπορεί να είναι είσοδο εκεί. εάν είναι ας πούμε, ένα μεγάλο τούνελ, ας πούμε, ή θα μου έχει συνεχόμενα κουτάκια. Προηγουμένως το που. Ναι, το θυμάμαι. Προηγουμένως όταν βγάλαμε τα φίλτρα, δηλαδή Κοίταξε, άμα είναι μεγάλο, θα σου πηγαίνει κάπως δεγκραντέ το χρώμα. Δηλαδή, πάτη είναι έκανα. αυτό το σβηστό. Ναι, Θα ναι, σου κατάλαβα. γίνεται λίγο πιο... Κατάλαβα. Λίγο θαλάσσι, κατάλαβες, μέχρι Κατάλαβα. που θα σβήσει τελείως. Όταν είναι πολύ σκούρο. Θα Είσαι μου στο κέντρο, παρουσιάζει είναι τέτοια το δηλαδή. ψυχρό Το βλέπεις? σημείο. Ναι, ναι, ναι. επειδή σβήσαμε όμως τα φίλτρα, μειώνουμε να δούμε Α, ποιο είναι ναι, το ναι, πιο ναι, ψυχρό το σημείο. βλέπω. Το βλέπεις που Κατάλαβα. είναι Το δεγκραντέ. πιο ψυχρό σημείο. Μπορώ να το δώσω κι άλλα. Κοίταξε, αυτό εδώ πέρα είναι 4 νταμάκια. Συνεχόμενα. Ναι, ναι, Αν κατάλαβα. είναι 4 Αυτό αντίστοιχα δεν είναι τόσο σημαντικό. Ή ας πούμε, Και το βλέπεις ότι είναι ή και ας πούμε- μακρόστενο. ή ας Δεν πούμε, είναι θα κάτι μπορούσε, που είναι ή ας πούμε, αν είναι κάτι Δείχνει μεγαλύτερο. κάτι που σου Δείχνει πάει και έτσι. άλλα, είναι η υγρασία τα Ή άλλα. ας πούμε, εάν είναι κάτι μεγαλύτερο, θα μπορούσε εδώ να μου γράψει 40 επί 1,5 ξέρω εγώ. Αυτό έχει να κάνει και την απόσταση που έχει Ναι, κάνει. ναι. Κοίταξε Εδώ εδώ. υπάρχει τώρα. και ένα δωμάτιο. Εδώ δεν είναι τόσο σημαντικό όσο είναι αυτό γιατί αυτό τα σβήνει.